Σας ακούγομαι. Καλησπέρα. Είμαι ο Κώστας ο Καδής. Πρώτη ερώτηση, αν πεινάτε, σηκώστε χέρια. Θα πάω στο τελευταίο slide κατευθείαν. Η σημερινή παρουσίαση σαν στόχο έχει να σας δώσει ένα σχέδιο για το πώς μπορείτε να αντιμετωπίσετε κάτι που πολλοί λένε, την τεχνητή νοημοσύνη, λίγοι καταλαβαίνουν περί τίνος πρόκειται. Περισσότερο νομίζω είναι ένα chatbot, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Πώς μπορείτε να προετοιμάσετε βασικά το ανθρώπινο δυναμικό σας για αυτό το οποίο έχει έρθει και σε κάποιες περιπτώσεις ήδη λειτουργεί. Δεν έχω πάρει το clicker, μισό λεπτό. Το σχέδιο αυτό το έχει εκπονήσει η Skillsoft μέσα από την πλατφόρμα Percipio. Για όσους δεν γνωρίζετε, η Skillsoft είναι μια εταιρεία αμιγώς B2B στο e-learning, με 20 χρόνια και πλέον παρουσία στη διεθνή αγορά, σε 160 χώρες, με 45 και πλέον εκατομμύρια εκπαιδευόμενους. Αν πάμε λίγο μερικά χρόνια πίσω, στο πολύ μακρινό 2018, ποιος το θυμάται, πριν τον COVID, ακόμα και τότε είχε ξεκινήσει μια συζήτηση ότι υπάρχει η λεγόμενη έλλειψη δεξιοτήτων, ή το skills gap. Πολλές μελέτες τότε είχαν βγει, μία από αυτές έτσι, που ανέσυρα, ουσιαστικά τι έλεγε, έλεγε ότι 2,4 εκατομμύρια θέσεις δεν θα μπορούν να καλυφθούν τη δεκαετία 18 με 28, αυτά έλεγε η Deloitte, και αυτό θα είχε έναν οικονομικό αντίκτυπο 2,5 εκατομμυρίων δολαρίων. Ένα πολύ μεγάλο πραγματικά νούμερο που δείχνει πόσο σοβαρό ήταν αυτό το κενό. Μετά ήρθε το ChatGPT. Η πρώτη ερώτηση που θα σας κάνω μετά το αν πεινάτε, μάλλον η δεύτερη, είναι σε πόσες μέρες πιστεύετε, θέλω να σηκώσετε τα χέρια σας, ότι το ChatGPT απέκτησε 1 εκατομμύριο χρήστες. Ποιοι πιστεύουν 15 μέρες. Ωραία, μπράβο, διαβασμένοι είστε. Ποιοι πιστεύουν 10 μέρες. Ξέρετε την απάντηση. Ποιοι πιστεύουν 5 μέρες. Κερδίσατε, θα περάσετε μετά για δωρεάν κωδικούς. Όχι στο ChatGPT, στο Percipio. Χρειάστηκε μόνο 5 μέρες, πραγματικά. Η επόμενη ερώτηση θα την απαντήσω μόνος μου, γιατί καταλαβαίνετε, μάλλον γνωρίζετε την απάντηση. Σήμερα έχει πάνω από 100 εκατομμύρια χρήστες. Αυτό δείχνει την ταχύτητα διείσδυσης αυτών των τεχνολογιών και το πόσο πρόκειται να αλλάξουν την καθημερινότητά μας. Για πολλούς ήδη ίσως είναι μια καθημερινότητα αυτό, αλλά είναι τμηματική. Πάμε να δούμε λίγο πώς έχει η κατάσταση σήμερα. Μετά από έρευνες που έχουν κάνει διάφοροι οργανισμοί, είτε το World Economic Forum ή άλλοι, ουσιαστικά μας δίνουν κάποια δεδομένα. Το πρώτο δεδομένο είναι ότι το 75% των επιχειρήσεων παγκοσμίως κοιτάει να ενσωματώσει αυτές τις τεχνολογίες μέσα στα επόμενα 5 χρόνια. Το θέμα είναι ότι σχεδόν οι μισοί εργαζόμενοι δεν έχουν τις απαιτούμενες δεξιότητες για να ανταπεξέλθουν σε αυτή την ενσωμάτωση και την εκμετάλλευση αυτών των τεχνολογιών. Το χειρότερο ακόμα είναι ότι μόνο το 23% των ηγετών του HR πιστεύει ότι έχει ηγεσία, στελέχη, ηγετικά, διοικητικά, managers, προϊσταμένους, team leaders μέσα στις εταιρείες τους που μπορούν να σηκώσουν τέτοιου είδους αναστάτωση, να το πω, που είναι η μετάφραση του disruption. Ενώ ένα άλλο νούμερο πάλι σε 3 εκατομμύρια μετρημένο από την IDC μας λέει ότι οι εταιρείες που ενσωματώσουν αυτές τις τεχνολογίες και αυτές τις δεξιότητες θα έχουν ένα όφελος παραγωγικότητας που θα αγγίξει το 1 τρισεκατομμύριο δολάρια. Μάλιστα. Τι έχει συμβεί με αυτούς που ήδη σήμερα έχουν φτάσει σε ένα επίπεδο ωριμότητος να χρησιμοποιούν αυτές τις τεχνολογίες. Ποια είναι τα αποτελέσματα. Σύμφωνα με τη McKinsey, στο customer service, στο marketing, στις πωλήσεις και στην ανάπτυξη λογισμικού έχουν δει μια εκτείναξη της παραγωγικότητας που ακουμπάει το 45%. Πώς λοιπόν θα ανταγωνιστείς μια τέτοια εταιρεία αν δεν το έχεις εσύ ο ίδιος μέσα αυτό το σύστημα. Από την άλλη πλευρά, η Accenture σε δικά της έργα έχει δει τρομερή αξιοποίηση ή εξοικονόμηση, αν θέλετε, πόρων, αύξηση οικονομικών αποτελεσμάτων και ούτω καθεξής. Πώς μπορούμε εμείς, σαν εταιρεία, μέσα στις δικές μας οργανώσεις, να φτάσουμε σε ένα τέτοιο επίπεδο σήμερα. Τι πρέπει να κάνουμε. Γιατί ό,τι πλατφόρμες να μπουν, ό,τι τεχνολογίες και να μπουν, αν οι άνθρωποι δεν είναι έτοιμοι, τίποτα δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και αυτό το ξέρετε, νομίζω, πολύ καλά όλοι σας. Η Skillsoft, λοιπόν, για να μας βοηθήσει, έχει φτιάξει ένα μοντέλο ωριμότητας, το οποίο ουσιαστικά κοιτάει
τις καταστάσεις σε 4 παραμέτρους. Στους ανθρώπους, στις πλατφόρμες, στις διαδικασίες και στις πολιτικές. Και έχει 4 επίπεδα ωριμότητας. Το πρώτο επίπεδο είναι η εξερεύνηση. Τι συμβαίνει όταν είμαστε στο στάδιο της εξερεύνησης? Ίσως είναι λίγο μικρά τα γράμματα, δεν μπορείτε να τα διαβάσετε, αλλά αν έρθετε μετά στο booth, πολύ ευχαρίστω να σας το δώσω αυτό. Συμβαίνουν κάποια πράγματα. Έτσι μπορώ να αντιληφθώ αν είμαι σε αυτό το στάδιο. Το δεύτερο στάδιο είναι αυτό του πειραματισμού, που συμβαίνουν αντίστοιχα πράγματα. Το τρίτο είναι της καινοτομίας και το τέταρτο είναι της εφαρμογής. Όπως ίσως αντιλαμβάνεστε, οι περισσότερες εταιρείες βρίσκονται στο πρώτο, άντε βία στο δεύτερο στάδιο σήμερα στην Ελλάδα. Τι χρειάζεται να έχω για να μπορέσω να φτάσω στο τελευταίο? Σε επίπεδο ηγεσίας, σίγουρα χρειάζομαι κάποιες πολύ συγκεκριμένες δεξιότητες, τις οποίες πρέπει από τώρα να αρχίσω να τις αναπτύσσω, πέραν των τεχνολογικών δεξιοτήτων. Έτσι, όπως έχει να κάνει η ανθεκτικότητα, η ευελιξία και ούτω καθεξής. Τα διαβάζετε. Να δούμε τώρα ένα παράδειγμα πώς αυτό, σαν λογική, εφαρμόστηκε σε μια μεγάλη εταιρεία με 10.000 άτομα στο εξωτερικό. Αυτό είναι ένα πραγματικό project της Skillsoft, που μέσα σε 90 μέρες πέρασε από το επίπεδο 1 στο επίπεδο 3, ακολουθώντας ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Το σχέδιο τι έλεγε? Ότι τις πρώτες 30 μέρες ξεκινάμε με μια μαζική εκπαίδευση των ανθρώπων με διάφορα μέσα, κυρίως ψηφιακά, κυρίως e-learning και με μέτρηση δεξιοτήτων. Σε 60 μέρες, στο κομμάτι αυτό που η Skillsoft ονομάζει Acceleration, εντάσσω 1.250 από τους 10.000 σε πιο προχωρημένες δραστηριότητες εκπαιδευτικές και instructor-led training. Βλέπετε, ο ανθρώπινος παράγοντας δεν φεύγει από τη μέση. Και το πρόγραμμα ολοκληρώνεται σε 90 μέρες με την ολοκλήρωση του one-to-one coaching προγράμματος για την ηγετική ομάδα των 25 εργαζομένων. Διευθυντών, αν θέλετε, στελεχών διοίκησης. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που σε 90 μέρες μετασημάτισε μια ολόκληρη εταιρεία γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα, κάτι τέτοιο μπορείτε να κάνετε κι εσείς. Το καλύτερο το έχω αφήσει για το τέλος. Όλα τα προγράμματα της Skillsoft έχουν ελληνικούς υπότιτλους και ναι, θα το πουλήσω αυτό, είναι 50% φτηνότερα από οτιδήποτε υπάρχει αυτή τη στιγμή στον ανταγωνισμό. Πάρτε όποια πλατφόρμα θέλετε από τις γνωστές, είναι 50% κάτω. Είναι, θα έλεγα, και αυτό που βλέπουμε σαν ευκαιρία, δίνεται πλέον στις μικρές επιχειρήσεις η δυνατότητα, με πολύ λογικό ύψος επένδυσης, να μπουν και να ακολουθήσουν αυτό το τρένο της τεχνητής νοημοσύνης. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή συνέχεια και καλή όρεξη.